χέρια μου κρατάω το κουτί, τη συσκευασία, το Huawei Ascend G750, ένα καινούριο smartphone που κυκλοφορεί αποκλειστικά από τα καταστήματα Wind και τα καταστήματα Public. Και αμέσως τώρα εμείς θα πάμε να κάνουμε ένα unboxing. Βλέπετε είναι ακόμα σφραγισμένη η συσκευασία. I am secure, υπάρχει το αυτοκολλητάκι και αριστερά και δεξιά τέλος πάντων. Και αμέσως τώρα εμείς θα πάρουμε τα κατάλληλα εργαλεία για να το ανοίξουμε και να δούμε τι περιέχει μέσα και να ρίξουμε μια πρώτη ματιά στο πρώτο 8πύρινο τηλέφωνο που κυκλοφορεί στην ελληνική αγορά. Ήρθε η ώρα λοιπόν να ανοίξουμε το Huawei Ascend G750, Huawei και όχι Hawaii όπως πολλοί το λένε. Σε πρώτη φάση θα βγάλουμε τα αυτοκολλητάκια που είναι δεξιά και αριστερά, βλέπετε, φεύγει αυτό εδώ πέρα και ανοίγουμε τη συσκευή, ας βγάλουμε και από εδώ λιγάκι πρώτα και ανοίγουμε το καπάκι εδώ για να πάμε κατευθείαν στο εσωτερικό. Έφυγε το καπάκι και το πρώτο πράγμα που συναντάμε είναι η ίδια συσκευή. Είναι αυτή εδώ πέρα η συσκευή. Την αφήνουμε λίγο στην άκρη για να δούμε τα υπόλοιπα περιεχόμενα της συσκευασίας. Ανοίγουμε εδώ και βρίσκουμε μέσα Quick Start Guide για το τηλέφωνο. Ένα manual σε διάφορες γλώσσες. Περιλαμβάνει και ελληνικά. Κάπου τα είδα τα ελληνικά. Τώρα, να τα εδώ πέρα και τα ελληνικά. Έχει ελληνικά κανονικά, οπότε κανένα πρόβλημα. Ωραία. Η μπαταρία του τηλεφώνου είναι αυτή εδώ πέρα, 3.000 mAh. Την αφήνουμε στην άκρη για να τη βάλουμε στη συσκευή. Από κάτω έχουμε ένα καλώδιο mini USB για τη φόρηση της συσκευής και τον φορτιστή. Δεν υπάρχει συσκευασία, όπως μπορείτε να δείτε και μόνοι σας. Δεν υπάρχει καθόλου σετάκι ακουστικά. Θα πρέπει να έχετε στις ακουστικά κάποιο hands-free για να μπορέσετε να χρησιμοποιήσετε αυτές τις λειτουργίες hands-free που έχει το τηλέφωνο. Πάμε να αφήσουμε αυτά στην άκρη και να βάλουμε τη συσκευή, την μπαταρία στη συσκευή. Βγάζουμε την μπαταρία από το αυτοκόλλητο. Εδώ. Okay. Βγάζουμε και το τηλέφωνο, το οποίο είναι το μαύρο τηλέφωνο. Αυτή είναι η μαύρη έκδοση του τηλεφώνου. Κυκλοφορεί και σε λευκό, έχει και μια ζελατίνα μπροστά για να προστατεύει την οθόνη. Και από εδώ πέρα ανοίγει το καπάκι. Ωραία, τα καταφέραμε, το ανοίξαμε το καπάκι για να βάλουμε την μπαταρία στη θέση της. Έχει την μπαταρία και μπαίνει εδώ στη θέση της, οπότε το τηλέφωνο είναι έτοιμο να μπει σε λειτουργία. Υπάρχει και ημερομηνία της μπαταρίας 7 Τετάρτου 2014, έτσι, πραγματικά πάρα πολύ πρόσφατη η μπαταρία. Και αφού το έχουμε ανοιχτό, βλέπουμε εδώ πέρα και όλες τις δύο θέσεις για SIM που έχει, μία θέση για micro SIM εδώ πέρα και μία θέση για κανονική SIM εδώ, είναι dual SIM το τηλέφωνο και εδώ πέρα είναι η θέση για τοποθέτηση της κάρτας μνήμης. Το τηλέφωνο έχει οθόνη 5,5 inches IPS σε ανάλυση 720p. Έχει και αυτό είναι το βασικό του πλεονέκτημα, ότι είναι το γεγονός ότι είναι το πρώτο 8πύρινο τηλέφωνο που κυκλοφορεί στην ελληνική αγορά. Ο επεξεργαστής είναι της MediaTek, μια εταιρεία η οποία τα τελευταία χρόνια έχει ανέβει πάρα πολύ. Όσον αφορά τώρα, βλέπετε την ποιότητά του, είναι πραγματικά πολύ καλή η ποιότητά του. Το πλαστικό στο πίσω μέρος θυμίζει λιγάκι δερματίνη, είναι σαγρέ για να μην γλιστράει όταν το κρατάμε στο χέρι. Η κάμερα είναι 13 MP με LED flash στο πλάι και υπάρχει και υποστήριξη DTS ήχου μέσα από το ηχείο που έχει ενσωματωμένο στο πίσω μέρος. Αυτό λοιπόν είναι το Huawei G750, το πρώτο 8πύρινο τηλέφωνο στην ελληνική αγορά. Κυκλοφορεί αποκλειστικά από τα καταστήματα της Wind και μέσα από τα καταστήματα Public. Σύντομα θα έχουμε και πλήρη αναλυτική παρουσίαση.